Αγαπητοί κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στο κανάλι Παρατηρητήριο Ελληνικών Δικαιωμάτων. Ο σκοπός αυτού του καναλιού είναι να μπορώ, λόγω της ιδιότητάς μου, την οποία δεν θέλω να αποκαλύψω, να πω τη γνώμη μου πάνω σε κοινωνικά θέματα. Έχει δημιουργηθεί καθαρά το κανάλι για λόγους, θα μπορούσα να πω, χόμπι. Μέσα σε αυτή την τρέλα που ζούμε, ξέρω ότι αυτό το κανάλι μπορεί να μην κρατήσει πάρα πολύ καιρό, γιατί οι δικαιωματιστές είναι πολλοί και θα μας γεμίσουν αναφορές και πιστεύω θα πέσουμε σύντομα. Αυτό που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι ότι μπαίνετε μέσα με δικιά σας ευθύνη. Ό,τι ακούσατε εδώ πέρα είναι καθαρά η προσωπική μου άποψη και ελπίζω να μείνετε στην παρέα μας για πολύ καιρό ακόμα. Ευχαριστώ πολύ.